Πιστεύεις ξέρεις από ρολόγια? Θα σας δείξω 5 διαφορετικά ρολόγια και εσείς αντίστοιχα πρέπει να βρείτε τη λειτουργία του. Νούμερο 1. Tag Heuer Carrera με εντυπωσιακή πράσινη πλάκα που τραβάει το μάτι. Αν είπες Day-Date, είσαι σωστός. Δεύτερο ρολόι, Breitling Top Time BO1 Selby Cobra. Δερμάτινο καφέ λουράκι με ταχύμετρο στο καντράν. Αν είπες GMT, είσαι λάθος. Η σωστή απάντηση είναι χρονογράφη. Επόμενο ρολόι, Longines Prima Luna. Γυναικείο ρολόι με μπριγιάντες ενδείξεις. Θα σας δώσω μια βοήθεια, κοιτάξτε στις 6 ώρα. Και άμα είπες φάση σελήνης, είσαι λάθος. Όχι, εντάξει, δίκιο έχεις. Ρολόι νούμερο 4, Breitling Aviator. Βαριά τσάλινο αντρικό ρολόι με περιστρεφόμενη στεφάνη. Αν είπες GMT, τότε έχεις δίκιο. Και τώρα το Final Boss των λειτουργιών. Ρολόι νούμερο 5, Seiko Astron Special Edition. Το ξέρατε ότι τα Astron ήταν τα πρώτα ever quartz ρολόγια? Hint, έχει πάνω από μια σωστή απάντηση. Αν έδωσες πάνω από μια απάντηση, πάει να πει ότι είσαι σωστός. Γιατί αυτό το ρολόι έχει 6 διαφορετικές λειτουργίες. Αν σας ενδιαφέρει κάποια τα ρολόγια που είδατε, μπορείτε να μας επισκεφτείτε ή στο κατάστημα της Γλυφάδας ή στο κατάστημα του Πειραιά. Εσύ